το υπέρτατο ποντίκι για gaming. Το Glorious Modelo Minus, ένα πολύ καλό competitive ποντίκι, πολύ καλό για fingertip grip και για claw grip, όχι τόσο για palm grip γιατί είναι λίγο μικρό και δεν είναι design για αυτό το πράγμα. Έρχεται με ένα καλώδιο με επένδυση, το οποίο είναι πολύ πρακτικό αυτό γιατί έτσι δεν θα σας τσακίσει το καλώδιο και θα σας πρίξει το μπούτσο. Βλέπετε μας δίνει και αυτό εδώ, το οποίο δεν ξέρω τι είναι στα αρχίδια μας. Μας δίνει και ένα αυτοκόλλητο, πολύ ωραίο. Μας δίνει και αυτό εδώ, το οποίο μπορούμε να το ανοίξουμε. Αυτό είναι το ποντίκι. Πάμε να το δούμε στην πράξη.